Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας. Έχω τη χαρά να σας παρουσιάσω από την εταιρεία Αδερφή Στρανίδη ξηρά ζωμούς Εκείρου. Μαζί είναι συσκευασία από τον 12 ή τον 6. Είναι για οικιακή χρήση και όχι μόνο. Η παρασκευή μας είναι πάρα πολύ εύκολη και γρήγορη. Προσθέτουμε 500 ml στη τηγάνι μας και ανεβάζουμε την θερμοκρασία προς 70 βαθμούς. Αυτό για να βοηθήσουμε τη διάσπαση του δικού μας. Κατόπιν παίρνουμε ένα κύβο 10 γραμμαρίων και το προσθέτουμε στο υλικό, στο νερό μας. Αναδεύουμε μέχρι τη διάσπαση του κύβου. Αυτή μπορεί να είναι η αρχή για μια σάλτσα, σούπα ή οποιαδήποτε παρασκευή θέλουμε εμείς με το χαρακτηριστικό άρωμα του βοδινού. Μπορεί να μπει σε ένα ριζότο, μπορεί να μπει σε πάρα πολλές παρασκευές. Θα παρατηρήσουμε τα χρώματα είναι κοντά σε ένα ανοιχτό φόνο, μπλάνκο, ανοιχτό ζωμού βοδινού. Τα αρώματα είναι πάρα πολύ κοντά στην αρχή παρασκευή. Εάν μας έχει μείνει κάποιο ταχικό μπουλιόν, μπορούμε να το στηρίσουμε στην κατάξυση συντήρηση, χωρίς να κάνει κάποια από τα ιδιαιτερότητες που έχει όσον αφορά το άρωμα, τη γεύση και την απόδοση. Σε γενικές γραμμές είναι ένα προϊόν το οποίο θα μας αποδώσει το μέγιστο άρωμα, τη μέγιστη γεύση, χωρίς να έχει την αλατότητα που έχουν άλλα προϊόντα. Μπορεί να είναι η αρχή για οτιδήποτε θέλουμε. Αν θέλουμε να κάνουμε κάποιο πουρέ με κρέας ή κάποιο πουρέ με μπέικον, κάποιο πουρέ με τυριά, οτιδήποτε άλλο, μπορούμε να σπάσουμε το πουρέ σε αυτό το ζώμα μέσα και να ξεκινήσουμε την παρασκευή μας. Θα παρατηρήσουμε κατά τον δρασμό ότι δημιουργεί ένα πλούσιο προφίλ ελαίου που μας βοηθάει να μειώσουμε το food cost, δηλαδή το κοστολόγιο της παρασκευής. Σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, ο κόσμος μας είναι έτοιμος και προχωράμε στο σερβίρισμα. Το χρώμα του είναι πάρα πολύ κοντά στην αρχή Παρασκευή. Το άρωμά του το ίδιο. Η ελαττότητα τη ρυθμίζουμε εμείς όσο θέλουμε κατόπιν Παρασκευής. Μην περιμένετε την ένταση σε αυτό το προϊόν. Καλά. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία.